Πάμε, συνεχίζουμε. Όπως είπα πριν, θα το συνεχίσω το There Somewhere. Και πάλι καλημέρα, καλησπέρα, δεν ξέρω τι ώρα το βλέπετε το βίντεο. Και πάμε να δούμε που είχα μείνει. Το έχω αφήσει ακριβώς στο ίδιο σημείο. Πάμε. Νομίζω κάνω το story spoil αυτό το παιχνίδι, δηλαδή αν έχει και story αυτό το παιχνίδι θα είναι. Το Widow ανέστητο. Γαμώ τη ΣΥΡΙΖΑ μου. Έλα πάλι. Θα το βαρέσω. Να με βγάλει στην άλλη πλευρά, όχι, θα τα χάνει. Άρα. Γαμώ. Κρίμα. Δεν πειράζει. Θα πάω να το ξαναζωστώ. Δεν σπες με τα νεύρα μου. Άσε με. Live Dark City κάνει. Τι λέει ρε. Ωραία. Εδώ πέρα πώς το παρσίζα. Εδώ. Νεύρα. Σταμάτα μου λέω. Παρά το μεταξύ σε ένα βίντεο με το νομίζω επεισόδιο να είπα ότι είναι ένα ωραίο παιχνιδάκι να παίξεις πριν πεις LOL. Καλύτερα θα μπεις με rage. Ειδικά αν σ' αρέσει το εξυπλήρω σαν και εμένα. Σπάμε όλα. Δεν θα μου πεις κάτι χρήσιμο. The police block the strengths. Χωριστός να το κάνει αυτό. Πες μου ότι απλά έρθω εδώ κάτω και να μην ξέρω τι κάνω. Τουλάχιστον έχουμε το πιστό να τους φώσουμε έτσι. Ξύλο ρε, ξύλο. Πάμε έτσι. Πεθάνεις. Εσύ έχεις ονομός Little Spaceman Content. Αλήθεια πόσο. Εντάξει, κατάλαβα. Και να μαντέψω θα τα βγούμε πάνω. Οκ, αυτά είναι. Οκ. Dead. Λοιπόν, πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να δούμε τι κάνουμε.
Πάμε. Και τώρα σοβ. Αχ, τα κάναμε όλα αυτά για το τίποτα. Εγώ πιστεύω ότι έχει κάτι εκεί μέσα. Πάρτε με στο μου. Δεν έχει επιστροφή. Αύριο βλέπω. Να πεθάνω. Τώρα θα κάνουμε ένα κακό πράγμα. Save and exit. Να το πετύχω. Ευχαριστώ. Πρέπει να δω τι έχει εκεί πέρα. Νομίζω θα είναι αυτό το light. Yeah! Αχ, τώρα μπορώ να κοιμάμαι ήσυχος το βράδυ. Let's go. Τέρατα, σκοτώστε τα κύριε Κρυστάιαρ! Αχ, να σκοτώσει! Double kill! Holy shit, πήρα double kill. Δεν μπορώ να πω μέσα. Τόνα. Τι δεν παίζει. Ωραία. Γιατί πήδηξα μέσα από να ξαναπέσω. Γιατί πλάκα. I'm a 3-man. 3-man doesn't like space. Γκριγκόρι. Τι Γκριγκόρι ρε πλάκα μου βρίσκει το φίλο. Το Γκριγκόρι που ήταν. Πλάκα. Θα τα σκυλάρω ρε. Pop, kill, double kill, triple. Πάει για κουάντρα. Δεν έχει κουάντρα. Κουάντρα is dead. Εγώ ήταν 3. Και με 1 HP. Τι λέω ρε, πολύ λόλ παίζω. Πολύ λόλ παίζω. Μ' αρέσει. Όχι ρε, θα τα καταφέρω. Πάρτα! Κάτσε δηλαδή αν πάω πάνω πρέπει να φύγω από εδώ πέρα να κάνω αυτό. Και μετά πρέπει να φύγω εδώ και να κάνω αυτό. Ωραία. Και μπαίνω μέσα. Wow. Περίμενε. Καλό. Μιλά μου ρε, πες μου τι θες. Πες μου ρε φίλε. Α, το βαρέσω καλώς, το βρίσκεις αστεία ρε. Wow. Σπαστικός είδος είναι. Πάω πιο ψηλά.
Αχα, τώρα το κατάλαβα. Γι' αυτό κάνει reflect. Είδε. Τώρα το καταλάβαμε. Γιατί είμαστε και πολύ προ. Τι θες να μου πεις από εκεί. Δεν κιλάρω, έλα εδώ, μέσα μετά εδώ. Ω, τζουξ. Τι τους τζουξ είναι αυτά. Μπαμ. Άντε για αυτό πάνε. Τζουξ for the win. Ωραία. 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 Yay. Όμοι τσίφρα. Τζουξ. Ό,τι έχει λοιπόν, είναι για να γυρίσει πίσω ή ό,τι έχει. Γιώργη! Πίσω, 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 πίσω. Πρέπει να κρατάει πολύ για κάποιο λόγο. Λοιπόν, μιας και πήγαμε σε μια πίστα, θα το κλείσω πέρα και θα ψάξω ένα πάλι. Νέο episode. Οπότε, τα λέμε. Κάντε ένα subscribe, ένα like και... ναι, θα κάνω κι άλλο ένα part, ναι, άλλο ένα episode. Τα λέμε.